Σήμερα θα φτιάξουμε σπανακοτηροπιτάκια πάρα πολύ εύκολα, γίνονται σε 10 λεπτά. Μπορείτε να τα φτιάξετε το πρωί για τη δουλειά σας ή να τα φτιάξετε για τα παιδιά σας να τα πάρουν στο σχολείο. Πάμε να δούμε πώς θα τα φτιάξετε. Σε ένα μπολ θα ρίξετε 2 αυγά μέτρια, 200 γραμμάρια ελαιόλαδο ή μια κούπα, 200 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι ή ένα κεσεδάκι, 1,5 κουταλάκι του γλυκού αλάτι και με ένα σύρμα θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά. «500 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του ή 3 κούπες και 1 τέταρτο ακόμα. Θα το ρίξω σιγά σιγά το αλεύρι και θα ανακατέψω. Συνεχίζω να ανακατεύω με τα χέρια ώστε να σχηματιστεί ένα ζυμάρι. Ουσιαστικά η ζύμη πρέπει να ψιλοκολλάει λίγο και να είναι μαλακιά. Σε αυτό το σημείο θα ρίξω 200 γραμμάρια σπανάκι πλυμμένο καθαρισμένο και τα δουλεύουμε όλα μαζί. Και τέλος θα προσθέσω 200 γραμμάρια τυρί φετά. Τώρα δεν θέλουμε πολύ ζύμωμα, έτσι απλά να ενσωματωθεί το τυρί μέσα στη ζύμη. Η ζύμη μας είναι έτοιμη. Βλέπετε πως είναι. Και πάμε τώρα να κόψουμε. Ελαιόλαδο σε ένα μπολάκι, λαδώνω τα χέρια μου και θα κόψω 50 γραμμάρια το κάθε σπανακοτηροπιτάκι. Το πλάθουμε περίπου 3 εκατοστά μήκος με 1,5 εκατοστό πάχος. Έτσι, και το πρώτο σπανακοτηροπιτάκι είναι έτοιμο. Και το τελευταίο είναι έτοιμο. Ωραία, πάμε να δώσουμε τώρα ένα πάρα πολύ ωραίο χρώμα από πάνω. Εδώ έχω ένα κρόκο αυγού με μια κουταλιά της σούπας γάλα. Θα χτυπήσω πάρα πολύ καλά. Και με ένα πινελάκι θα κάνω επάλυψη πάρα πολύ καλά. Εντελώς προαιρετικά θα βάλουμε σουσάμι. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς αντιστάσεις κάτω στην πρώτη τελευταία σχάρα για περίπου 25 με 30 λεπτά. Και τα σπανακοτηροπιτάκια είναι έτοιμα. Ελάτε να δείτε. Δείτε εδώ ομορφιά. Τώρα είναι μαλακά. Θα τα αφήσουμε λίγο να καθίσουνε και μετά θα γίνουν ακριβώς όπως πρέπει. Πόσο αφράτα είναι, έτσι. Το βλέπετε. Λοιπόν, δείτε από μέσα, δείτε πόσο υπέροχα είναι, κοιτάξτε, η συνταγή είναι εκπληκτική, να τη φτιάξετε και πάμε τώρα να δοκιμάσουμε. Άλλη μια υπέροχη συνταγή, φίλοι μου, ελληνική συνταγή, έχει τελειώσει, να τα φτιάξετε, είναι εκπληκτικά για τη δουλειά σας, για τα παιδιά στο σχολείο, απλά δεν παίζονται. Ωστόσο, εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση στους φίλους σας, γιατί όπως ξέρετε, έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά. Γεια σας.